Ω, ναι. Ήρθε η ώρα για να κάνουμε αυτή την ανασκόπηση της χρονιάς. Πάμε. Καλημέρα, καλησπέρα ή οποιαδήποτε ώρα ακούτε αυτή την εκπομπή. Το κομμάτι λοιπόν αυτό ήταν το «Μπορείς να ακούσεις τη μουσική» του Oppenheimer. Δεν έχω βάλει τυχαία αυτό το κομμάτι το συγκεκριμένο, γιατί η ένταση αυτού του κομματιού και το πώς κάνει όλες αυτές τις εναλλαγές μπορεί να χαρακτηρίσει εμένα και το πώς πήγε για μένα το 2023. Έτσι κι αλλιώς θα κάναμε ένα recap για το 2023. Είναι αλήθεια ότι έχουμε καιρό να τα πούμε εμείς, εγώ και εσείς στο κοινό, μήνες βασικά, για τον απλούστατο λόγο ότι αυτές οι αλλαγές μου στέρισαν αρκετά από τον χρόνο μου. Βέβαια για καλό ήταν αυτό, οπότε δεν μετανιώνουμε τις αλλαγές που κάνουμε, ίσα ίσα ό,τι αλλαγή κάνουμε για καλό είναι και ό,τι απόφαση παίρνουμε είναι για να την παίρνουμε, αρκεί να την πάρουμε όμως. Και γενικά έχω πολύ σούσουρο να σας κάνω, να σας μιλήσω για εμένα, το πώς πήγε το 2023, τι είδαμε, τι ζήσαμε, πώς τα περάσαμε, γιατί τα περάσαμε, τι κάναμε και όλα αυτά. Λοιπόν, καλή ακρόαση εύχομαι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ας βρέξουμε και λίγο την καταπιώνα μας με λίγο καφέ. Υπέροχο. Γιατί η εκπομπή γράφεται στις 27 του μήνα. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι όλοι εσείς οι υπόλοιποι τώρα αυτή τη στιγμή λογικά θα δουλεύετε, θα έχετε ξυπνήσει το πρωί, θα συχτηρίζετε την ψυχή σας, και εγώ έχω ένα απίστευτο ρεπό. Δηλαδή έχω κάνει τώρα κοντά ένα τριήμερο, τετραήμερο και κάθομαι και αράζω και εσείς είστε στη δουλειά. Δεν πειράζει ρε παιδιά, τι να κάνουμε? Μερικές φορές τυχαίνουν και αυτά. Τα έχουμε ζήσει όλοι, τα έχω ζήσει κι εγώ, οπότε δεν σας λυπάμαι και καθόλου. Sorry. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. 2023. Τι χρονιά κι αυτή ρε παιδί μου. Ήτανε μια χρονιά πάντως που με όσους έχω μιλήσει ήταν μια χρονιά, δεν θα χαρακτηριστεί ως κακή χρονιά. Θα χαρακτηριστεί όμως ως μια χρονιά γενικά που κάνανε όλοι αλλαγές. Δηλαδή, το 2022 ήταν μια πολύ κακή χρονιά, και όταν λέμε για κακή χρονιά μιλάμε τώρα ειδικά οι τελευταίοι μήνες. Ήτανε λες και κάποιος ήθελε να σου κάνει σεξ με το ζόρι, στο έκανε και δεν σε πλήρωσε κιόλας. Να πεις ότι ξέρεις τι, πληρώθηκα για αυτό το πράγμα. Όχι, δεν πειράζει, μαθήματα είναι αυτά. Και είχα πει στο προηγούμενο podcast, το recap του 2022, ότι να κάνουμε τις αλλαγές τις οποίες θέλουμε και να κάνουμε αυτό το οποίο πραγματικά θέλουμε. Όχι τα απλά θέλω, αυτό που θέλεις ρε παιδί μου, αυτό το οποίο θέλεις να κάνεις και γουστάρεις και σε εκπροσωπεί. Μία που το είπα, μία που δεν το εφάρμοσα και καθόλου τους πρώτους μήνες. Ξεκινάει λοιπόν το 2023, άλλη μια μέρα στη δουλειά, αλλάζοντας ένα τμήμα, συχτηρίζοντας, βασικά δεν συχτήρισα, ήμουνα σε φάση και βλαστημούσα την ώρα που άλλο ένα πρωινό σηκωνόμουν για να πάω στη δουλειά και σκεφτόμουν στο δρόμο και έλεγα άτιμη κοινωνία που άλλους τους ανεβάζεις, άλλους τους κατεβάζεις και άλλους τους έχεις γραμμένους στα παλαιότερα των υποδημάτων σου. Προσπαθούσα και εγώ να καταλάβω τελικά σε ποια κατηγορία άνοιγα. Σίγουρα δεν ήταν σε αυτούς που ανεβάζεις. Ακούστε λοιπόν παιδιά τι παθαίνω. Ξυπνάω λοιπόν μια μέρα, πηγαίνω στη δουλειά, πηγαίνω και δουλεύω και έτσι όπως είμαι, ήταν τώρα αυτό Μάρτι-Απρίλη μήνα, και λέω στον εαυτό μου, ρε Νικόλα, τι κάνεις τώρα εσύ εδώ πέρα?
τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή, τι είναι αυτό το οποίο κάνεις στα 34, γιατί μεγαλώσαμε κιόλας, και σε καλύπτει και λες τώρα ότι εντάξει, ναι, εγώ είμαι καλυμμένος. Τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Και έτσι όπως αναρωτιόμουν τι συμβαίνει και τι κάνω με τον εαυτό μου, λες και παιδιά, σκάει η μύτη, το φως το θεϊκό, η επιφύτηση, και με κάνει και να σκέφτομαι και μου λέει, εντάξει, μου λέει, βλέπεις τα πράγματα έτσι όπως έχουν γίνει τώρα όλα αυτά τα χρόνια? Ήρθε η ώρα να τα αλλάξεις. Λοιπόν, είχα συγχαθεί τη δουλειά που ήμουνα, βασικά και τον τύπο της δουλειάς την οποία έκανα, και λέω θα τα αλλάξουμε όλα, τελείωσε. Έστελνα βιογραφικά από εδώ και από εκεί, γενικά είχα χτίσει ένα πολύ δυνατό βιογραφικό, οπότε δόξα τω Θεώ και την Παναγία είχα συχνά τηλεφωνήματα. Πολλές συνεντεύξεις, κάποιες καλές, κάποιες πολύ κακές. Εντάξει, όμως αλλάξαμε δουλειά. Βέβαια, δεν ήταν το θέμα να αλλάξω μια δουλειά. Δεν με απασχολούσε να αλλάξω μια δουλειά. Με απασχολούσε να κάνω κάτι το οποίο εγώ θέλω πραγματικά να κάνω. Και μου τη δίνει και λέω, τι έχεις? Είσαι επικοινωνιακός, γουστάρεις την επικοινωνία, στο λένε τόσα χρόνια, έχεις και ραδιοφωνική εκπομπή, ψώνιο, κάτι πρέπει να κάνεις. Και λέω, θα πάω να γραφτώ σε σχολή δημοσιογραφίας. Και εννοείται πως το έκανα δίχως σκέψη. Μίλησα, τα έκανα, τα συμφώνησα, τα έκλεισα και λέω απλά στον εαυτό μου ότι περιμένω να ξεκινήσει η σχολή. Όλα αυτά γίνανε κάπου τον Ιούνιο, όλες αυτές οι αλλαγές. Και μου είπαν ότι η σχολή ξεκινάει τον Οκτώβρη. Και εγώ τώρα να αδειμονώ να ξεκινήσει αυτή η νέα σχολή. Για την οποία νέα σχολή κιόλας θα μιλήσουμε σε λίγο. Όπως και να έχει λοιπόν, αυτό το καλοκαίρι δεν έκανα καθόλου διακοπές, για τον απλούστατο λόγο ότι ενώ άλλαξα δουλειά και λες ότι τέλεια, πάμε, έχω αλλάξει δουλειά, πάμε γερά, σε κάποια πράγματα όταν έχεις μεγαλώσει και έχεις μάθει κάποια πράγματα να μην τα ανέχεις, ενώ έχεις φάει όλο το σκατό όλα τα προηγούμενα χρόνια, λες δεν γίνεται, κανένα πρόβλημα. Και μου τυχαίνει, παιδιά, με το που αλλάζω τη δουλειά, ένας παλιομαλάκας θα τον χαρακτηρίσω, και απλά αυτός είναι ένας ευγενής χαρακτηρισμός, γιατί ο μαλάκας έχει και ένα επίπεδο, ο οποίος, ακούστε εδώ, έχει την τάση να μου τη λέει στη δουλειά μου εμένα μέρα παραμέρα, έτσι ώστε και καλά να με τσιτώσει για να κάνω τη δουλειά μου καλύτερα. Μιλάμε τώρα για μεθόδους, αν όχι 30 χρόνια πίσω, τουλάχιστον μεσαίωνας. Φυσικά δεν ήμουνα σε φάση να ανεχτώ τέτοια πράγματα από έναν άνθρωπο ο οποίος, πέραν του γεγονότος ότι έκανε αυτές τις παρατηρήσεις, δεν μπορούσε να μιλήσει. Δεν μπορούσε να αρθρώσει λέξη. Δεν ήξερε τι πάει να πει το κόμμα, η τελεία, το θαυμαστικό, τα σημεία στίξης, το κεφαλαίο γράμμα, ενώ ξεκινάμε μία πρόταση, δεν τα γνώρισε από αυτά. Αλλά καταλαβαίνετε κι εσείς με τι άνθρωπο είχα να κάνω και απλά χαιρέτησα. Μέσα λοιπόν στο καλοκαίρι αυτό, άλλαξα γενικά αρκετές δουλειές, για τον απλούστατο λόγο ότι δεν ήταν ότι δεν μπορούσα να καθίσω κάπου, μπορούσα να καθίσω, αλλά δεν μπορούσα άλλο να συμβιβαστώ. Δεν ήθελα δηλαδή να καθίσω κάπου και να πω ωραία, ας φάμε λίγο σκατό ακόμα. Παράλληλα όμως είχα στο μυαλό μου τη σχολή. Σκεφτόμουν πάντα ότι αυτός είναι ο στόχος. Η σχολή και να πετύχω, η σχολή και να πετύχω. Περνάνε λοιπόν οι μήνες, περνάνε οι μέρες, δεν έχω κάνει ένα μπάνιο. Μετά εντάξει έκανα άλλα 5 μπάνια μαζεμένα, λέω τι θα γίνει πραγματικά, μέχρι που φτάνει η στιγμή και κατασταλάσσουμε σε μία δουλειά, καθόμαστε εκεί πέρα, τη βρίσκουμε, δόξα τω Θεώ και την Παναγία, είναι μια εξαιρετική δουλειά, με εξαιρετικούς συνεργάτες και όλα βαίνουν καλώς, και παράλληλα ξεκινάει και η σχολή. Και εκεί πέρα που ήταν αυτό έτσι ο μεγάλος μου στόχος, είχε φτάσει ο μήνας Οκτώβριος και λέω ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε αυτό το βήμα στο όνειρο. Ακούγεται τόσο κλισέ, αλλά ας το πούμε στο όνειρο. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε και για τη σχολή και για τους συμμαθητές, οι οποίοι είναι πραγματικά ένας και ένας.
Συνεχίζοντας λοιπόν, πριν ξεκινήσω τα της σχολής και τα των συμμαθητών μου, οι αλλαγές που έγιναν μέσα στο καλοκαίρι δεν ήταν μόνο επαγγελματικής φύσεως, ήταν και προσωπικής φύσεως, υπό την έννοια ότι πολλές αλλαγές ανθρώπων και κυρίως γνωστών φίλων διώχτηκαν, πολλή τοξικότητα έφυγε μακριά, και δεν είναι ότι έφυγε τύπου μακριά και αγαπημένη, έφυγε τύπου μακριά. Δεν σας χρειάζομαι άλλο στη ζωή μου, δεν με χρειάζεστε άλλο στη ζωή σας, κανένα πρόβλημα, όλα καλά. Συνεχίζουμε, προχωράμε, ό,τι είναι, hashtag ό,τι είναι. Και ενώ λοιπόν έχει φτάσει ο Οκτώβρης και έχουμε κατασταλάξει με το θέμα της δουλειάς, την έχουμε βρει, έχουμε κλείσει, έχουμε προχωρήσει, εν τω μεταξύ πέρασα και μια ενδοσκόπηση γιατί είχα πολλές αλλαγές και λέω, Νικόλα μου, τι συμβαίνει τελικά? Θα κατασταλάξουμε πουθενά? Είμαστε για καμία δουλειά ή είμαστε μέσα στην εχρηστία? Σε πιάνει αυτή η αμφιβολία του εαυτού σου, και εκεί πέρα είναι που πρέπει να δώσεις την πραγματική μάχη μέσα σου. Ξέρω, ακούγομαι πολύ ποιητικός, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Για να τα βάλεις και λίγο με τον εαυτό σου, να πεις, έλα εδώ, κάνεις για τίποτα ή δεν κάνεις? Και εκεί είναι που σε παίρνει και σηκώνεσαι και λες, όχι φίλε, κάνω, φυσικά και κάνω, φυσικά και θα προχωρήσω. Και όταν κανένας πούστης ή καμία ρουφιάνα, sorry είμαι λίγο αθυρόστομος, δεν πιστεύει σε σένα, εκεί είναι που θα σκάσεις μύτη μετά από λίγο καιρό και θα πεις, θυμάσαι που δεν με πίστευες? Ναι, δεν θα μιλήσω εγώ, θα μιλήσουν οι πράξεις μου. Και κλείσαμε εκεί πέρα. Η σιωπή σου και η πράξη σου είναι αυτά τα οποία απαντάνε όταν ο άλλος δεν σε πιστεύει. Καλά, τι είπα τώρα ο Θεός, αν είναι δυνατόν? Φτάνουμε λοιπόν Οκτώβρη. Φτάνουμε λοιπόν αρχές Οκτώβρη και είμαστε στην ημέρα που συναντιόμαστε με τους συμμαθητές. Ο πρώτος άνθρωπος που γνώρισα είναι η Αρετή. Αρετή θα την έχετε δει και όσοι με ακολουθάτε στα κοινωνικά δίκτυα, είναι αυτή με την οποία η κοπέλα θα κάνουμε podcast, η μαμά όλων μας, και έχουμε βρει και ένα καταπληκτικό όνομα το οποίο είναι τόσο πρωτότυπο, τόσο φανταστικό, τόσο θεϊκό. Αυτός και αυτή, μιλάμε, αυτό το όνομα το έχει σκεφτεί η Αρετή και μια υπόλοιπη Ελλάδα, ξέρω εγώ, δηλαδή είναι καταπληκτικό. Τις είχαμε αραδιάσει 200 ονόματα, φάνταστα, ωραία, όχι, θα ήθελα αυτό. Και εννοείται πως δεν μπορείς να πας και πάρα πολύ κόντρα στην Αρετή, γιατί ενώ είναι πάρα πολύ ευχάριστος χαρακτήρας, μερικές φορές απλά σε κοιτάει και στο έχει επιβάλει και λες, οκ, θα το κάνω, και συνεχίσεις. Γνώρισα λοιπόν και άλλα παιδιά, τους συμμαθητές μου, όπως το Βαγγέλη, ο οποίος έχει το podcast Μπαλαδόφατσες, το οποίο με το που τελειώσει το δικό μας το podcastάκι θα πάτε να ακούσετε όλες τις εκπομπές, θα πάτε να κάνετε έγγραφη και θα πάτε να πατήσετε σε όλες like. Γιατί το λέω εγώ? Γνώρισα επίσης την Ελένη, τον Ενδρίκο, τον Χάρη, τις δύο Ιωάννες, τον Παναγιώτη. Ο μικρός ο Παναγιώτης το έχω πει ότι κάποια στιγμή αυτόν τον άνθρωπο θα τον αγαπήσω για πάντα ένα πράγμα, σ' αγαπάω μικρέ. Λοιπόν, τον Άρη. Άρη, ξέρεις τι είσαι, είσαι ένας ζωντανός έρωτας. Είσαι και κάτι άλλο σε ζωντανή, αλλά δεν μπορώ να το εκφέρω στο podcast. Τη Βασιλική, Δήμητρα, τον Διονύση, τον Μιχάλη, τον μικρό τον Νικόλα και τον Παναγιώτη τον Άλωνα. Είναι λοιπόν παιδιά χαρακτήρες οι οποίοι με έχουν εντυπωσιάσει πάρα πολύ. Για ποιο λόγο? Η δικιά μου η γενιά, Χριστέ μου, με τρομάζει και μόνο που το λέω αυτό το πράγμα, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Και η μεγαλύτερη μου φυσικά λένε ότι αυτή η γενιά είναι η γενιά η οποία βαριέται να δουλέψει. Εγώ λοιπόν έχω μία αντίθετη άποψη, τουλάχιστον από αυτά τα οποία βλέπω μπροστά μου. Αυτή η γενιά λοιπόν δεν είναι ότι βαριέται να δουλέψει. Έχω παρατηρήσει όμως ότι είναι μία γενιά η οποία είναι τελείως πιο ματσό, θα το πω έτσι, σαν έναν ευγενή χαρακτηρισμό. Δηλαδή, το ναι είναι ναι, το όχι είναι όχι, το δεν συμβιβάζομαι είναι δεν συμβιβάζομαι. Όταν εμένα η δικιά μου γενιά πήγαινε σε διάφορες δουλειές, έτρωγε το σκατό, έσκυβε το κεφάλι και έλεγε ναι, και γυρνούσανε πολλά άτομα στο σπίτι μες στα κλάματα και λέγανε Χριστέ μου τι κάνω,
Αυτή η γενιά, και με σκατά λεφτά, έτσι, συγγνώμη, γιατί δεν δουλεύουμε για τη μανούλα μας, και με σκατά λεφτά. Αυτή η γενιά έχει αποφασίσει να μην το επιτρέψει αυτό. Ναι, πολλοί θα πούνε ότι εκμεταλλεύονται το εισόδημα του μπαμπά, μπιριμπίρι. Καλά, και εμείς εκμεταλλευόμασταν το εισόδημα του μπαμπά και εμείς παίρναμε χατζηλικάκι και μην μιλάμε και πάρα πολύ. Απλά αυτό που κάνει αυτή η γενιά σε σύγκριση με τη δικιά μου είναι σωστό. Δεν ανέχεται κάποια πράγματα τα οποία εμείς ανεχόμασταν. Γιατί εμείς αυτό που κάναμε ήταν ναι μεν να σκληραγωγηθούμε παραπάνω στο θέμα εργασίας, γιατί καλός ή κακός, είτε στη ζωή, είτε στην εργασία, είτε στη σχέση, το παραπάνω σκατό σημαίνει παραπάνω σκληραγώγηση. Σημαίνει πως μπορείς να ανεχτείς πράγματα και να διαχειριστείς καταστάσεις πολύ πιο άνετα από κάποιον ο οποίος δεν τα έχει διαχειριστεί αυτά, καλός ή κακός. Παρ' όλα αυτά, τα παιδιά αυτά, όχι τα συγκεκριμένα γενικά, λένε όχι. Εν τω μεταξύ, παράλληλα με αυτά, είναι πολύ κατασταλαγμένα στο γεγονός ότι ξέρουν τι θέλουν. Δεν είναι σαν και εμάς. Πάλι θα το πάω έτσι λίγο με τις γενιές, να το πω έτσι, που ήμασταν στο ψάξιμο. Δεν ξέραμε τι θέλουμε να κάνουμε, δεν ξέραμε πώς θέλουμε να το κάνουμε, δεν ξέραμε κυρίως γιατί θέλουμε να το κάνουμε. Είναι απόφαση δική μας, είναι απόφαση άλλων, είναι απόφαση των γονιών μας, ποιανού είναι απόφαση τελικά? Ενώ εδώ φαίνεται ποιανού είναι η απόφαση. Είναι η απόφαση αυτών των παιδιών. Εγώ τη χαίρομαι αυτή τη γενιά, τη γουστάρω, γιατί μου δείχνουν αυτά τα παιδιά εμένα ότι αυτό το οποίο δεν μπορούσα να κάνω πριν μια δεκαετία, την κάνω τώρα. Άσχετα αν εγώ ξύπνησα μια μέρα και πήρα την απόφαση, τα παιδιά είχαν πάρει ήδη αυτή την απόφαση και παίρνω πολλά πράγματα από αυτούς και με έχουν τιμήσει λέγοντας ρε παιδί μου σε μένα ότι είμαι ρε παιδί μου, πώς το λένε, και για αυτούς μια έμπνευση. Και μάλιστα θέλω να ευχαριστήσω και το Βαγγέλη λίγο πιο προσωπικά, ο οποίος μου είχε πει ένα πράγμα σε μια έτσι ψηλό down στιγμή. Μου είχε πει ότι εύχομαι όταν με το καλό φτάσω στην ηλικία σου να έχω την ζωντάνια σου, γιατί έχω γνωρίσει ανθρώπους 60 και 70 χρονών οι οποίοι έχουν πει ένα πολύ απλό πράγμα, ότι δεν έχω ζήσει. Φανταστείτε λοιπόν τώρα να είσαι σε αυτή την ηλικία και να πεις ότι τι έχεις ζήσει στη ζωή σου? Όχι αυτά τα οποία θα ήθελα, είτε από καταστάσεις είτε από διάφορες περιπτώσεις. Φυσικά τίποτα δεν είναι κατακριτέο, όλα καλά είναι, απλά καταλαβαίνεις ότι οι αποφάσεις τελικά που παίρνεις στη ζωή σου είναι αυτές οι οποίες σε καθορίζουν. Δεν είναι το θέμα να την επιλέξεις αυτή την απόφαση και να πεις «Α, θα κάνω αυτό». Είναι να την πάρεις όντως την απόφαση και να πεις «Ναι, θα το κάνω αυτό με το οποιοδήποτε κόστος και θα σφάω το σκατό, ας έρθει το κύμα, θα το περάσω και ό,τι γίνει». Λοιπόν, πάμε τώρα να την κλείσουμε την εκπομπή μας σιγά σιγά. Αυτή η εκπομπή να ξέρετε πως είναι αφιερωμένη σε εσάς, τους συμμαθητές μου, γιατί είστε μια έμπνευση και χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχω στη ζωή μου. Σκεφτείτε λοιπόν παιδιά ότι το να πηγαίνεις στη σχολή και να λες ότι νιώθω καλά και νιώθω ευτυχισμένος που πηγαίνω, γιατί έχεις και τα άτομα και τα μαθήματα, και νιώθω απογοητευμένος που φεύγω γιατί θέλεις να συνεχίσει κι άλλο αυτό το σκηνικό, μετράει και λέει το πόσο σημαντική είναι η απόφαση τελικά που έχεις πάρει. Αυτή λοιπόν ήταν η εκπομπούλα μας. Ποιο είναι λοιπόν το συμπέρασμα για να κλείσουμε έτσι ωραία και όμορφα και τι θα ευχηθούμε για αυτό το 2024? Λοιπόν, το συμπέρασμα τελικά ποιο ήτανε? Αποφάσεις. Αυτό λοιπόν είναι το συμπέρασμα. Όπως είχα πει και μία μέρα, δεν έχει σημασία η απόφαση που θα πάρεις, αλλά να την πάρεις. Ήτανε μία χρονιά πολλών αλλαγών, διαφορετικών αλλαγών και αλλαγών που κυρίως με έβγαλαν από το comfort zone, όπως λέμε και στο χωριό,
που με ταρακούνησαν, που η κάθε αλλαγή που έκανα είχα την αμφιβολία. Δεν ήξερα που πήγαιναν τα πράγματα. Δεν ήξερα πώς να κινηθώ μέχρι που βρήκα μόνος μου, με στήριξη φυσικά βέβαια, αλλά στο μεγαλύτερο μέρος του μόνος μου ήξερα τι έπρεπε να κάνω, πώς να το κάνω, πώς να κινηθώ. Με θέληση και λίγη κολοφαρδία, γιατί σε θέλει και λίγο η κολοφαρδία. Οπότε αποφάσεις είναι αυτές οι οποίες αλλάζουν τη ζωή μας, και το 23 ήταν μια χρονιά αλλαγών και αποφάσεων σημαντικότατων, οι οποίες εν κατακλείδη και στο τέλος αυτής της χρονιάς δεν θα άλλαζα καμία. Ίσα ίσα που δεν έχω μετανιώσει για αυτά που έχω κάνει, ίσα ίσα έχω μετανιώσει για αυτά τα οποία δεν έχω κάνει. Δηλαδή θα ήθελα πραγματικά, αν μπορούσα να γυρίσω λίγο πίσω στο 2023, δεν θα άλλαζα κάτι, απλά θα έβριζα λίγο κόσμο παραπάνω. Γιατί έτσι. Αλλά δεν πειράζει, είμαστε μεγάλες καρδιές εμείς και συνεχίζουμε και προχωράμε. Λοιπόν, θα ευχηθώ για το 2024 να συνεχίσουν τα πράγματα έτσι όπως είναι για εμένα, να πηγαίνουν με αυτόν τον σταθερό, βατό, κομπλέ τρόπο. Για όλους τους υπόλοιπους, έτσι και δεν έχετε κάνει ακόμα τις αλλαγές ή τις αποφάσεις που θέλετε να πάρετε, κάντε το. Ξέρω, δεν είμαι κανένας ειδήμων, γιατί αν χρειάζεται ένα πράγμα είναι ότι όλα θέλουν το χρόνο τους. Ξέρουμε πότε πρέπει να κάνουμε μία αλλαγή, ξέρουμε πότε πρέπει να πάρουμε μία απόφαση. Για μένα αυτό ήταν αυτή η χρονιά. Για άλλους μπορεί να είναι η επόμενη χρονιά. Για άλλους μπορεί να μην είναι και ποτέ. Εσείς που είστε του ποτέ, καλώς θα ήταν να αναθεωρήσετε και το ποτέ να το κάνετε τώρα, χθες. Αλλά κάντε το. Προχωρήστε, να τελειώνουμε, να ξεμπερδέψουμε. Λοιπόν, ήτανε όντως χαρούμενα Χριστούγεννα. Θέλω επίσης να πω ότι το 2024 να είναι μια χρονιά η οποία να έχει καλά νέα, να μην καεί κόσμος, να μην πεθάνει κόσμος ή έστω να πεθάνει με ανώδυνο τρόπο, να βλέπουμε γενικά πολύ κινηματογράφο, πολλές ταινίες, πολλές σειρές. Εν τω μεταξύ προχθές τελείωσε και το The Crown, άλλη μια τεράστια θλίψη και έλλειψη. Θα είμαι και εγώ πλέον πιο συνεπής στις εκπομπές μας, στις συναντήσεις μας, στα podcast μας, γιατί απλά παιδιά δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Δεν είχα καθόλου χρόνο, όχι να ζήσω, να κλάσω. Σπίτι, δουλειά, σχολή, δουλειά, σπίτι, σχολή. Αφού ήμουν σε φάση και λέω, Χριστέ μου, πάρε βιταμίνες, θα καταρρεύσεις, θα πέσεις κάτω. Δεν θα γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά ήταν οι αποφάσεις που λέγαμε, και το καλό είναι ότι επειδή τις χαίρομαι δεν μπορώ να πέσω κάτω. Μπορώ μόνο να σηκώνομαι. Πω, και όταν λες σε κάποιον ότι σηκώνεσαι και προχωράς, πόση ζήλια θα έχει. Sorry guys, μείνετε με τη ζήλια σας. Λοιπόν, όπως είπαμε, σας αγαπώ. Θα ακούσετε αυτή την εκπομπή στα Spotify, oh yeah. Λοιπόν, Apple Podcast και στο YouTube, στο The Sir Candice Channel. Λοιπόν, να έχουμε μια πανέμορφη χρονιά. Συνεχίστε με αυτό που κάνετε, να περάσετε υπέροχα με τις οικογένειές σας, να φάτε, να πιείτε, να ξεκουραστείτε, να κάνετε σεξ. Αν δεν μπορείτε να κάνετε σεξ, κανένα πρόβλημα, μαζί είμαστε. Λοιπόν, να περάσετε υπέροχα και να το ζήσετε και να θυμάστε, μπορούμε να κάνουμε πραγματικά ό,τι θέλουμε, αρκεί να το θέλουμε. Φιλιά πολλά, αγάπες.